Εντάξει παιδιά, μετά από απίστευτες χιονοπτώσεις πριν 10 μέρες και 15 πόντους χιόνι, σήμερα έχουμε 5 βαθμούς. Η μέρα δείχνει σαν να είναι άνοιξη και δεν έχει απομείνει βέβαια τίποτα. Οπότε ώρα για απόδραση. Έχω φτάσει εδώ στο Ζόλιγγενμπουργκ. Είναι ό,τι πρέπει σήμερα η μέρα, γιατί είναι καταπληκτική βέβαια, με ήλιο. Είναι εδώ ένα κάστρο και το κάστρο είναι εκεί πάνω. Θα κοιτάξω να πάω επάνω. Ακόμα χιόνια έχει εδώ. Είναι τα τελευταία που μήνα εδώ βέβαια, επειδή είναι πολύ ορεινό το μέρος. Έχει το χειμώνα εδώ πολύ κρύο και βέβαια και πάρα πολύ χιόνι. Δηλαδή εδώ μπορεί να έχει 30 πόντους χιόνι. What? Λειτουργεί παιδιά. Εγώ νόμιζα δεν λειτουργεί. Αλλά τώρα που λειτουργεί θα το πάρω να πάω πάνω. Καλή φάση. Εδώ είμαστε 97 μέτρα πάνω από τη θάλασσα. Εδώ είναι 188 μέτρα η διαφορά. 56 άλογα, 497 μέτρα μήκος. Με το 8 ευρώ είναι το πανέλα. Αυτό ήταν παιδες. Θα μας ανεβάσει τώρα στα 188 μέτρα. Με τα χιόνια λέει το είχαν κλειστό, γιατί σε τέτοιες συγκυρίες λέει δεν το λειτουργούν. Και βροχές και τα λοιπά είναι πάντα λέει κλειστό, αλλά σε τέτοιες μέρες όπως είναι τώρα λειτουργεί κανονικά. Εντάξει βέβαια με τα χιόνια θα πρέπει να ανεβείς με τα πόδια επάνω, που βέβαια με αυτό το τοπίο που έχει εδώ και το δάσος είναι βέβαια πανέμορφο. Εδώ καφετερία μπορείς να καθίσεις να πιεις κατευθείαν καφέ και έχουν καταπληκτικές βάφλες εδώ πέρα πάνω, θυμίζονται για τα καταπληκτικά βάφλ. Φτάσαμε παιδιά, φτάσαμε. Hallo. Αυτό ήτανε. Καλά, εδώ έχει καταπληκτική θέα τώρα βέβαια. Και πάμε να κάνουμε μια σβούρα εδώ. Να δούμε τι ωραία πράγματα έχουν. Έχει πολλά χρόνια αυτό βέβαια και πολλά πράγματα αλλάζουν εδώ. Και εδώ ακόμα είναι χριστουγεννιάτικα. Έχει πολλά φαγάδικα, καφετερίες. Το κάστρο το κάναν ανακαίνιση. Έχει λέγω λίγες εβδομάδες που λειτουργεί. Το κάστρο είναι εδώ αυτό. Το
κάστρο αυτό το φτιάξανε κάπου στο 12ο αιώνα με τους πολέμους και έτσι είχε καταστραφεί, είχε καταντήσει ερείπιο και κάπου στον 19ο αιώνα το ξανασηκώσανε και το φτιάξανε και μπορείς να έρθεις εδώ να κάνεις τη βόλτα σου. Είναι εντυπωσιακό όταν είσαι εδώ, αισθάνεσαι σε εκείνη την εποχή πίσω και ναι, είναι όμορφα. Και από εδώ είναι το κάτω μέρος. Δεν φαίνεται ωραία. Οκ, πάμε να πιούμε τώρα ένα καφεδάκι εδώ, να δούμε τι έχει δεύτερο. Αν και έξω δεν το βλέπω, αλλά μέσα. Τελικά μου λένε ότι πρέπει να περιμένω, ότι έχει αρκετό κόσμο και εντάξει, θα πιούμε το καφεδάκι στο σπίτι τώρα, εντάξει. Άμα καθίσω και περιμένω κιόλας, έχει πάει 3 και 4, θα πρέπει να φύγω ήδη. Θα έλεγα πάμε να κατεβούμε κάτω. Θα έχει και κάτω μαγαζιά. Oh, der kleine randaliert. Ja, okay. Αυτό ήταν, φύγαμε για κάτω τώρα. Καλά μιλάμε, έχεις εδώ καταπληκτική θέα, άλλο τοπίο βέβαια τα κατεβαίνεις. Όλη η υπόθεση είναι τελικά 8 ευρώ, δεν νομίζω ότι αξίζουν τα λεφτά. Έπειτα μετά από τέτοιο τοπίο και τέτοιο οξυγόνο εδώ. Και είμαι και φορτωμένος εδώ με τις κάμερες μου. Τις κρατάω εδώ, είμαι ίσα βάρκα, ίσα πανιά να μου φύγουν κάτω. Τώρα έχουμε 3 και 20 και τώρα καταλαβαίνεις την ψυχρά είναι έχει αρκετή ψυχρά. Άλλωστε λένε οι μετεωρολόγοι ότι για την άλλη εβδομάδα θα κάνει πολύ ψύχος, Σιβηρία κτλ. Μπορεί να ρίξει πάλι χιόνια, περιπέτειες θα έχουμε πάλι, τα κλασικά. Φτάσαμε όμως.
Θα διασκήσουμε εδώ τη Βούπα. Άλλωστε γι' αυτό λένε Βούπερταλ. Διασκίζει όλη την πόλη και το ονομάσανε την πόλη με το όνομά της, του ποταμού. Αυτό ήταν, παιδες. Μια χαρά. Φτάσαμε πάλι, είμαστε κάτω, είναι 3:25. Παιδιά, νομίζω τελικά θα πάω στο σπίτι. Δεν αισθάνομαι, τα χέρια μου έχουν παγώσει στην κυριολεξία. Κάνει πάρα πολύ κρύο. Μια χαρά. Αυτό που θα κάνω, θα πιω ένα ωραίο ζεστό τσάι. Θα είναι όλα τα λεφτά. Και θα καθίσω βέβαια να κάνω μοντάζ το vlog. Αυτά είναι ολίγες από εδώ, από το καταπληκτικό Ζόλινγκενμπουργκ, με τον απίστευτο καιρό. Τα λέμε, bye.